Λοιπόν, η άνοιξη του 2025 ήταν η στιγμή που όλα άλλαξαν στο παγκόσμιο τεχνολογικό παιχνίδι. Ήταν η στιγμή που το όνειρο για ένα ενιαίο, διασυνδεδεμένο ψηφιακό μέλλον απλά έσβησε. Εδώ θα δούμε πώς ακριβώς φτάσαμε στο σημείο ο κόσμος να χωριστεί στα δύο. Το σιδηρούν παραπέτασμα της σιλικόνης. Απίστευτη φράση, έτσι. Και τα λέει όλα. Γιατί εδώ δεν μιλάμε απλά για έναν εμπορικό πόλεμο. Όχι. Μιλάμε για μια βαθιά ρογμή που διέλυσε την παγκόσμια συνεργασία στην τεχνολογία και την αντικατέστησε με έναν ανελαίητο ανταγωνισμό. Το παιχνίδι, όπως το ξέραμε, απλά τελείωσε. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς φτάσαμε ως εδώ. Πώς, τέλος πάντων, έπεσε αυτό το νέο ψηφιακό παραπέτασμα που χώρισε τον κόσμο. Κοιτάξτε, στην αρχή όλα έμοιαζαν με έναν πόλεμο χαμηλής έντασης. Το 2015 η Κίνα βγάζει αυτό το μεγάλο σχέδιο, το Made in China 2025, λέγοντας ουσιαστικά σε όλο τον κόσμο, ερχόμαστε για την κορυφή. Η Ουάσιγκτον απαντάει, κάπως χαλαρά στην αρχή, το 2018, με δασμούς. Αλλά τον Απρίλιο του 2025, εκεί η κατάσταση ξεφεύγει. Οι ΗΠΑ πατάνε το κόκκινο κουμπί και επιβάλλουν έναν ολοκληρωτικό τεχνολογικό αποκλεισμό. Και το σοκ άμεσο. Σκεφτείτε το σαν ένα ντόμινο. Όλο αυτό το απίστευτα πολύπλοκο σύστημα που φέρνει τα τσιπάκια στο κινητό μας, στον υπολογιστή μας, μπαμ, θρηματίστηκε. Από τη μια μέρα στην άλλη, εργοστάσια κατεβάζουν ρολά. Εξαρτήματα που θεωρούσαμε δεδομένα εξαφανίζονται. Ήταν ένα τεράστιο χτύπημα για ολόκληρη την παγκόσμια οικονομία. Ωραία, ας δούμε τώρα λίγο πιο βαθιά τη στρατηγική της Αμερικής. Γιατί δεν ήταν απλά κυρώσεις του στυλ «δεν σου πουλάω αυτό». Όχι, ήταν κάτι πολύ πιο χειρουργικό. Η ιδέα ήταν να βρουν και να ελέγξουν τα λεγόμενα choke points, τα σημεία ασφυξίας της τεχνολογίας. Και ποιο είναι το απόλυτο choke point, το ιερό δισκοπότηρο, αν θέλετε. Λοιπόν, ακούει στο όνομα λιθογραφία EUV. Για να το πούμε απλά, είναι το πιο εξελιγμένο σκαλιστικό εργαλείο για τσιπ που έχει φτιάξει ποτέ η ανθρωπότητα. Και το τρομερό είναι ότι σχεδόν όλη η παραγωγή ελέγχεται από μία και μόνο εταιρεία στον κόσμο, την Ολλανδική ASML. Ο κανόνας είναι απλός. Όποιος ελέγχει την EUV, ελέγχει ουσιαστικά το μέλλον των υπολογιστών. Για να καταλάβουμε τη διαφορά, είναι πραγματικά χαόδης. Η EUV είναι σαν ένα μονοθέσιο της Φόρμουλα 1. Ακρίβεια χιλιοστού, απίστευτη ταχύτητα. Και η Κίνα, χωρίς πρόσβαση σε αυτό, είναι σαν να της λένε τρέξε στον ίδιο αγώνα αλλά με ένα παλιό αυτοκίνητο. Η τεχνολογία που της έχει μείνει, η DUV, είναι σαν μια αμβλία βελόνα. Προσπαθείς να κάνεις λεπτή δουλειά με ένα χοντρό εργαλείο. Σχεδόν αδύνατον. Και προσέξτε, ο αποκλεισμός δεν ήταν απλά «δεν σας δίνουμε μηχανές EUV». Ήταν ολοκληρωτικός. Τους έκοψαν την πρόσβαση στα καλύτερα εργοστάσια του κόσμου, της TSMC. Τους μπλοκάραν το λογισμικό που χρειάζεσαι για να σχεδιάσεις ένα τσιπ. Ακόμα και τα κορυφαία τσιπ τεχνητής νοημοσύνης της Nvidia. Ήταν σαν να κόβεις κάθε κρίκο από μια αλυσίδα. Δεν άφησαν τίποτα όρθιο. Θα περίμενε κανείς ότι η Κίνα θα κατέρεε. Αλλά δεν έγινε έτσι. Η απάντησή της ήταν γιγαντιαία και ειλικρινά κόντρα σε κάθε πρόβλεψη. Πάμε να δούμε τι ακριβώς έκανε. Και εδώ είναι η μεγάλη ηρωνία. Οι κυρώσεις που υποτίθεται ότι θα γονάτιζαν την Κίνα, τελικά της έδωσαν το μεγαλύτερο κίνητρο που είχε ποτέ. Αντί για παράλυση, προκάλεσαν μια απίστευτη συσπήρωση. Το Πεκίνο το πήρε προσωπικά, το είδε σαν υπαρξιακή απειλή και είπε «Ωραία, θα τα φτιάξουμε όλα μόνοι μας». Μια ολόκληρη χώρα σε αποστολή. Βέβαια, άλλο η θέληση και άλλο η πραγματικότητα. Και η πραγματικότητα για την Κίνα ήταν δύσκολη. Για να καταλάβουμε, το συντριπτικό 95% των εργοστασίων της έφτιαχναν τσιπ παλιάς τεχνολογίας. Μόνο ένα μικρό 5% μπορούσε να φτιάξει κάτι πιο σύγχρονο. Το βουνό που έπρεπε να ανέβουν ήταν τεράστιο. Και πώς το έκαναν? Όχι με ένα γιγάντιο άλμα, ήταν πολύ πιο έξυπνο από αυτό. Μεθοδικά, βήμα-βήμα. Πρώτα είπαν θα μάθουμε να φτιάχνουμε τα παλιά τσιπ, αλλά με 100% δικά μας εργαλεία. Να ελέγξουν τα βασικά. Μετά θα πάμε στα επόμενα. Και στο τέλος θα πάρουμε την παλιά τεχνολογία, την DUV, και θα την πιέσουμε στα όρια της. Να δούμε τι μπορεί να κάνει. Και για να καταλάβουμε πόσο μεγάλος άθλος ήταν αυτό, κοιτάξτε τα νούμερα. Πάνω από το 80% των μηχανημάτων στα εργοστάσια τους ήταν ξένα. Οι δικοί τους κατασκευαστές, ούτε το 20%.
Έπρεπε, στην ουσία, να χτίσουν μια ολόκληρη βιομηχανία από το μηδέν. Και όμως, τα κατάφεραν. Σε σημεία που κανείς δεν το περίμενε. Η SMIC, η μεγαλύτερη κινεζική εταιρεία, παίρνει την αυλή αβελώνα, την τεχνολογία DUV, και καταφέρνει το ακατόρθωτο. Φτιάχνει chips 7 νανομέτρων. Ένα τεχνολογικό σοκ για όλο τον πλανήτη. Ήταν η απόδειξη ότι, ναι, η Κίνα μπορούσε να βρει λύσεις ακόμα και με τα χέρια δεμένα πίσω από την πλάτη. Και δεν ήταν μόνο το υλικό, το hardware. Ήταν και η στρατηγική. Εταιρείες σαν την Cambricon έκαναν κάτι πολύ έξυπνο. Δημιουργήσαν ολόκληρα δικά τους οικοσυστήματα λογισμικού. Αν όλοι οι προγραμματιστές στην Κίνα μάθουν να δουλεύουν πάνω στη δική σου πλατφόρμα, τότε είναι πολύ δύσκολο να αλλάξουν. Έτσι, οι κυρώσεις, αντί για πρόβλημα, έγιναν ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Τους έκλεισαν τον έξω κόσμο, οπότε κυριάρχησαν στον εσωτερικό. Όλα αυτά λοιπόν μας οδηγούν στο σήμερα. Σε έναν κόσμο χωρισμένο στα δύο, με δύο τεχνολογικά οικοσυστήματα που τρέχουν παράλληλα. Και αυτός ο χωρισμός είχε τεράστιο κόστος. Κοιτάξτε το παράδειγμα της Nvidia. Το μερίδιο των εσόδων της από την Κίνα καταρρέει, μια πτώση 68% μέσα σε έναν χρόνο. Αυτό δείχνει πόσο πολύ πονούσε αυτός ο τεχνολογικός χωρισμός και τις δυτικές εταιρείες. Δεν ήταν παιχνίδι χωρίς συνέπειες για κανέναν. Έτσι λοιπόν διαμορφώθηκε το νέο τοπίο. Έχουμε πλέον δύο μεγάλα τεχνολογικά μπλοκ. Από τη μία, αυτό με ηγέτη της ΗΠΑ, η φιλοσοφία του είναι το ανοιχτό παγκόσμιο διαδίκτυο. Και από την άλλη, το μπλοκ της Κίνας. Εδώ η ιδέα είναι η ψηφιακή κυριαρχία. Κάθε χώρα να ελέγχει το δικό της διαδίκτυο, με συμμάχους κυρίως από την πρωτοβουλία «Μία ζώνη, ένας δρόμος». Και η Κίνα βέβαια δεν έμεινε να δέχεται τα χτυπήματα. Άρχισε να δημιουργεί τα δικά της choke points. Και το μεγάλο της όπλο, οι πρώτες ύλες. Σπάνια μέταλλα όπως το γάλλιο και το γερμάνιο, υλικά απολύτως απαραίτητα για να φτιάξεις τσιπ. Τώρα λοιπόν έχουμε την εξής ηρωνία. Η Δύση χρειάζεται τις κινεζικές πρώτες ύλες για να φτιάξει τα τσιπ, με τα οποία προσπαθεί να αποκλείσει την Κίνα. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο μεγάλο ερώτημα. Αυτός ο πόλεμος των τσιπ δεν είναι απλά για το ποιος θα φτιάξει το καλύτερο κινητό. Επαναπροσδιορίζει ολόκληρη την παγκόσμια ισορροπία. Από τη μία, αυτός ο ανταγωνισμός πιέζει την καινοτομία στα άκρα. Από την άλλη, ο κίνδυνος μιας ευρύτερης σύγκρουσης είναι πιο ορατός από ποτέ. Λοιπόν, τι θα είναι, μια νέα εποχή απίστευτης καινοτομίας ή μια νέα εποχή ψυχρού πολέμου χτισμένη πάνω σε θεμέλια από πυρίτιο? Το μέλλον, κυριολεκτικά, γράφεται αυτή τη στιγμή.